Και πάλι μαζί, κυρίες και κύριοι, στη Βουλή και στον Νίκο στον Σχίζα θα μεταφερθούμε τηλεφωνικά, καθώς είχαμε αριθμό αποφάσεων στην Βουλή σήμερα. Πάμε στις επιτροπές, είχαμε συζήτηση αριθμού θεμάτων. Πάμε στον Νίκο τον Σχίζα για ενημέρωση και για υπόδρομο και για άλλα. Νίκο, καλό μεσημέρι, σε ακούμε. Καλό μεσημέρι. Από την Επιτροπή Εσωτερικών, η πρόεδρος της Επιτροπής, Ελένη Μαύρου, είπε ότι δεν μπορεί να εξαιρεθεί η λέσχη υποδρομιών από την νομοθεσία για έλεγχο των 6.000 σωματείων, ιδρυμάτων και λεσχών. Η λέσχη υποδρομιών είναι η μόνη λέσχη, είναι το μόνο από αυτές τις 6.000 που επηρεάζεται, που ζητεί εξαίρεση από την νομοθεσία, επικαλούμενη αντισυνταγματικότητα και την ανάγκη διατήρησης της υφιστάμενης νομοθεσίας. Θα εξετάσουμε, είπε, τα επιχειρήματα, αλλά θα προχωρήσουμε αναλόγως. Στην Επιτροπή κατατέθηκε ότι η λέσχη υποδρομιών διαχειρίζεται 78 εκατομμύρια ευρώ ετησίως, από τα οποία τα 22 εκατομμύρια αφορούν τα λειτουργικά της έξοδα και τα υπόλοιπα επιστρέφουν στους παίκτες από του στοιχήματος ως κέρδη. Οι εμπλεκόμενοι φορείς, όπως είναι ο Σύνδεσμος Προπονητών και ο Σύνδεσμος Ιδιοκτητών, δεν φέρουν ένσταση για την υιοθέτηση του νομοσχεδίου. Ο δικηγόρος της λέσχης, ο κύριος Αλέκος Μαρκίδης, σε επιστολή του αναφέρει ότι τα πεπραγμένα, τα οικονομικά δεδομένα και οι λογαριασμοί της λέσχης καταγράφονται στην ετήσια έκθεση που διανέμεται σε όλα τα υπουργεία και στο Γενικό Λογιστήριο, ενώ το στοίχημα το ελέγχει το Υπουργείο Οικονομικών. Συνεπώς, είπε, υπάρχει διαφάνεια. Το νομοσχέδιο, να πούμε, ότι προβλέπει ότι όλες οι λέσχες, τα ιδρύματα και τα σωματεία θα υποβάλουν ετήσιους λογαριασμούς στον έφορο και θα ενημερώνουν και τα μέλη τους. Θα συνεχιστεί η συζήτηση αυτού του θέματος. Στην Επιτροπή Οικονομικών συζητήθηκε μια σειρά από αποδεσμεύσεις κονδυλίων. Στο επίκεντρο ήταν οι αποδεσμεύσεις που αφορούν τις μελέτες της μονάδας αποκρατικοποιήσεων που έχουν να κάνουν με το κρατικό λαχείο, το ΧΑΚ, αλλά και την κρατική περιουσία στο Τρόδος. Εδώ να πούμε ότι το ΑΚΕΛ θα δημοσιοποιήσει τη θέση του ότι θα καταθέσει πρόταση νόμου για κατάργηση της μονάδας αποκρατικοποιήσεων, χαρακτηρίζοντας την κοστοβόρα. Είπε ως παράδειγμα ο κύριος Στέφανος Στεφάνου, βουλευτής του ΑΚΕΛ, ότι ο έφορος πληρώνεται με 170.000 ευρώ το χρόνο, ενώ έγιναν και μελέτες που κόστησαν 3,5 εκατομμύρια ευρώ. Όλα αυτά τα ζητήματα, είπε, μπορεί να τα διαχειριστεί κάλλιστα το Υπουργείο Οικονομικών. Επιμέρους, το ΑΚΕΛ είναι εναντίον σχεδόν σε όλες τις στη διεξαγωγή όλων των μελετών και την αποδέσμευση των κονδυλίων. Αντίθετα, ο Δημοκρατικός Συναγερμός, με το δηλώσεις του Ονούφριου Κουλά, τάχθηκε υπέρ της αποδέσμευσης των κονδυλίων, λέγοντας ότι έχει δουλειά να κάνει η μονάδα αποκρατικοποιήσεων και για την καλύτερη αξιοποίηση όλων αυτών των υπηρεσιών. Το ίδιο και το ΔΙΚΟ, είπε ο Άγγελος Βότσης. Εμείς θεωρούμε θετικά, το ΔΙΚΟ θεωρεί θετικά, βλέπει μάλλον θετικά να προχωρήσουν και τα τρία αυτά ζητήματα. Θα συνεχιστεί και εδώ η συζήτηση μέχρι την ερχόμενη εβδομάδα για να δούμε αν θα αποδεσμευτούν. Σε ό,τι αφορά το ΓΕΣΥ, έχει συμφωνηθεί, γιατί και εκεί υπάρχει μια μελέτη των 400.000 ευρώ, έχει συμφωνηθεί ότι θα κληθούν όλα τα εμπλεκόμενα μέρη να έρθουν στην Επιτροπή για να συζητηθεί το θέμα αυτό και να διαφανεί αν υπάρχει ανάγκη για τέτοια μελέτη. Νίκο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενημέρωση. Κυρίες και κύριοι, τις επόμενες μία-δύο μέρες έχουμε σειρά εκδηλώσεων ενημερωτικής φύσης από τη Συμμαχία Πολιτών. Και ένας από τους ομιλητές θα είναι ο κύριος Βαγγέλης Κουβουδάκης. Είναι ομότιμος Πρίτανης Πανεπιστημίου Λευκωσίας, καθώς επίσης ομότιμος Πρίτανης του Πανεπιστημίου της Ινδιάνα, Ηνωμένων Πολιτειών. Ο κύριος Κουφουδάκης είναι εδώ μαζί μας. Καλώς ήρθατε, κύριε Κουφουδάκη. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Κύριε Κουφουδάκη, αυτές τις μέρες παρατηρούμε να υπάρχει μια ιδιαίτερα αυξημένη ένταση στο Αιγαίο. Μια ένταση την οποία προκαλεί η Τουρκία και συνεχίζει και φροντίζει να διατηρεί. Πώς ερμηνεύετε εσείς αυτή την παρατηρούμενη ένταση? Κοιτάξτε, από μια άποψη το θέμα είναι πολύ απλό. Δηλαδή η Τουρκία με συνέπεια και συνέχεια ακολουθεί μια σταθερή πολιτική στην αμφισβήτηση των ελληνικών δικαιωμάτων στο Αιγαίο. Αυτή η ιστορία έχει αρχίσει από το 1973, πριν την εισβολή στην Κύπρο, και έχει
περάσει διάφορες φάσεις. Μία μεγάλη φάση ήταν το 78-80. Θυμάστε, ο κύριος Καραμανλής ως πρόεδρος της Ελλάδας είχε βγάλει την Ελλάδα από το στρατιωτικό σκέλος του ΝΑΤΟ λόγω της εισβολής στην Κύπρο της Τουρκίας, και ο κύριος Καραμανλής γύρω στο 1980 άρχισε τις συζητήσεις για την επανένταξη, την επιστροφή της Ελλάδας στο στρατιωτικό σκέλος του ΝΑΤΟ. Εκεί δόθηκε η πρώτη ευκαιρία στην Τουρκία να αμφισβητήσει και νομικά τα δικαιώματα, τα οποία τα επιχειρησιακά δικαιώματα που είχε η Ελλάδα στο Αιγαίο μέσω του ΝΑΤΟ. Ναι, πώς το έπραξε αυτό δηλαδή η Τουρκία? Με το βέτο, το οποίο απειλούσε να σταματήσει την επανένταξη της Ελλάδας στο στρατιωτικό σκέλος του ΝΑΤΟ. Αυτή ήταν η πρώτη εμπλοκή. Mm-hmm. Μετά έγινε η συμφωνία η οποία έφερε την Ελλάδα με ορισμένες αλλαγές στον επιχειρησιακό έλεγχο του Αιγαίου. Μετά, μην ξεχνάτε το επεισόδιο το περίφημο το οποίο είχαμε στα Ήμια, το οποίο και αυτό ήταν πάλι η αμφισβήτηση της ελληνικής κυριαρχίας στο Ανατολικό Αιγαίο, αμφισβητώντας πια ακόμα και τις συμφωνίες με την Ιταλία για το διαχωρισμό των συνόρων στο Αιγαίο. Και αυτή η ιστορία επομένως έχει συνέπεια και συνέχεια, και τα βλέπετε τώρα με αφορμή αυτή τη φορά την έκδοση των Τούρκων αξιωματικών, οι οποίοι είχαν κατηγορηθεί για εμπλοκή στο πραξικόπημα εναντίον του κυρίου Ερντογκάν, και βεβαίως βρήκανε καταφύγιο στην Ελλάδα, διαφύγανε στην Ελλάδα, και τώρα απαιτεί την έκδοσή τους, και το ανώτατο δικαστήριο στην Ελλάδα απαγορεύει την έκδοσή τους στην Τουρκία. Οπότε αυτό, αν θέλετε, αυτό έρχεται ως, δεν ξέρουμε αν είναι ως κερασάκι στην τούρτα, λίγο χρησιμοποιημένη φράση από τη μία, και δεν ξέρουμε και αν και τα μεγέθη ανταποκρίνονται, αλλά έρχεται να προσθεθεί τέλος πάντων στην αμφισβήτηση της συνθήκης της Λοζάνης. Βεβαίως. Διότι το ότι η Τουρκία συστηματικά με τον κύριο Ερντογάν μιλάει ότι η Τουρκία έχει αδικηθεί στο θέμα της διανομής του εδάφους και του θαλασσίου χώρου και αμφισβητεί μία διεθνή συμφωνία σαν και αυτή της Λοζάνης, αυτό είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα, αφορά δε και την Κύπρο, διότι η συμφωνία της Λοζάνης κατέλειπε την Κύπρο ακριβώς, έχει ότι δεν είχε κανένα πλέον δικαίωμα επί της Κύπρου. Ακριβώς. Οπότε είναι μία σειρά προκλήσεων η οποία αποκορυφώνεται τώρα με τα επεισόδια τα νέα στο Αιγαίο. Βέβαια, παράλληλα έχετε τις συνομιλίες για το Κυπριακό και το θέμα των απαιτήσεων που έχει η Τουρκία για Τούρκους υπηκόους που θα έχουν ελεύθερη πρόσβαση, τουλάχιστον αυτά απαιτεί η Τουρκία, ελεύθερη πρόσβαση στο νέο Κυπριακό κράτος το οποίο θα δημιουργηθεί, και έχετε επίσης τα προβλήματα με το θέμα των εγγυήσεων, το θέμα στρατιωτικών στρατευμάτων της Τουρκίας στην νέα Κυπριακή, στο νέο Κυπριακό κράτος το οποίο συζητάνε. Οπότε αυτά είναι συνέχεια. Είναι μια αλυσίδα γεγονότων τα οποία πρέπει να προσέξετε πάρα πάρα πολύ σοβαρά. Ναι, κάποιος ρωτάτε πώς είναι δυνατόν να γίνεται πριν από ελάχιστες εβδομάδες μια διάσκεψη για ασφάλεια και εγγυήσεις με τη συμμετοχή της Τουρκίας να είναι εκεί και να συζητείτε τώρα μια καινούργια, δηλαδή να υπάρχει μια διαδικασία σε εξέλιξη στην οποία εκ των πραγμάτων η βούληση της Τουρκίας, αν τυχόν και αλλάξει, είναι που θα δώσει το όποιο αποτέλεσμα, αλλά είναι εκεί και η Ελλάδα ως εγκύτρια δύναμη και η Βρετανία ως εγκύτρια δύναμη που ήταν από το 60. Και ενώ υπάρχει, θα έπρεπε να περιμένει κάποιος ένα κλίμα λίγο διαφορετικό, δημιουργείται από πλευράς Τουρκίας ένα τέτοιο κλίμα. Στέλνοντας ποιον μήνυμα πιστεύετε εσείς? Το μήνυμα ότι η Τουρκία δεν υποχωρεί στα βασικά της συμφέροντα που θεωρεί ότι έχει στο γεωγραφικό χώρο της Ανατολικής Μεσογείου και του Αιγαίου. Και μέχρι τώρα η Τουρκία έχει πετύχει αυτά τα πράγματα, διότι έχει σταθερή πολιτική. Ενώ οι υποχωρήσεις που έχει δει στο Κυπριακό και γενικά στον χώρο της Ανατολικής Μεσογείου έρχονται ή από την Ελλάδα ή από την Κύπρο ή και από τους δύο. Οπότε εκμεταλλεύεται την υποχωρητικότητα της κυπριακής πλευράς, διότι στις συνομιλίες οι οποίες έχουν γίνει μέχρι τώρα λίγο πολύ τα συνταγματικά θέματα έχουν λυθεί με βάση των τουρκικών προδιαγραφών. Αυτό είναι μία
ατυχής πραγματικότητα. Και τώρα αυτό που απομένει είναι το θέμα των εγγυήσεων τουρκικών στρατευμάτων, οπότε ελπίζουν και πιέζουν να πετύχουν και αυτές τις υποχωρήσεις από την κυπριακή πλευρά. Ναι, γιατί λέτε ότι ήταν με βάση τις τουρκικές απαιτήσεις θέση ή είτε τη θεωρήσετε ως προσπάθεια της πλευράς μας, είτε ως στόχο δηλαδή, είτε ως ίστατη υποχώρηση που είχε κάνει η πλευρά μας, γιατί υπάρχουν περισσότερες από μία εκδοχές. Δεν κινείται πάντα και αυτή η διαπραγμάτευση στα πλαίσια εκείνα τα οποία είχαμε αποδεχτεί, δηλαδή της διζωνικής, δικοινωτικής ομοσπονδίας και πολιτικής ζωής. Αυτή ήταν η γενική αρχή. Το αποτέλεσμα είναι η εφαρμογή της τώρα που μπαίνει στις λεπτομέρειες. Είδαμε την αποτυχία του σχεδίου Ανάν το 2004 με την απόρριψή του στο δημοψήφισμα και βλέπουμε τις νέες υποχωρήσεις οι οποίες έχουν γίνει μετά το 2004. Οπότε η διαπραγμάτευση η οποία έχει ακολουθήσει τους τελευταίους μήνες δεν έχει πιέσει την Τουρκία να δώσει κάτι το ουσιώδες το οποίο διασφαλίζει μια πραγματικά ανεξάρτητη κυπριακή δημοκρατία. Η κυπριακή δημοκρατία εξαφανίζεται διότι θα υπάρχει ένα νέο κυπριακό κράτος. Και πάλι γιατί λέτε ότι εξαφανίζεται η κυπριακή δημοκρατία δεδομένου ότι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας πήγε εκεί με ρητή δήλωση ότι πάω και ως πρόεδρος της Δημοκρατίας και ενημέρωσε και γραπτός και προφορικά και τα Ηνωμένα Έθνη και την Ευρωπαϊκή Ένωση και έλαβε και αριθμό γνωμοδοτήσεων από διεθνείς οίκους ότι αυτό ήταν αρκετό και επαρκές. Συμφωνούμε απόλυτα. Αυτά τα πέτυχε, τα γραπτά. Και έχουμε όλες τις αποφάσεις και των Ευρωπαϊκών Δικαστηρίων. Έχουμε τις αποφάσεις των Ηνωμένων Εθνών ότι το μόνο διεθνώς αναγνωρισμένο κράτος είναι η Κυπριακή Δημοκρατία. Μάλιστα. Η διαφορά είναι ότι στην εφαρμογή των νέων συμφωνιών δεν υπάρχει πουθενά η λέξη Κυπριακή Δημοκρατία. Εάν κοιτάξετε όλα τα διαπραγματευτικά κείμενα. Όταν λέτε εφαρμογή των νέων συμφωνιών, σε ποιες νέες συμφωνίες αναφέρεστε? Αυτές οι οποίες έχουν συζητηθεί στις συνομιλίες της Λευκωσίας. Μέσα στους δύο ηγέτες των κοινοτήτων. Των δύο κοινοτήτων. Μάλιστα. Και τις συμφωνίες οι οποίες φαίνεται έχουν καταλήξει για τη διακυβέρνηση, όπου σε κανένα από τα κείμενα τα οποία έχουν βγει μέχρι τώρα δεν υπάρχει η λέξη Κυπριακή Δημοκρατία. Όλοι αναφέρονται σε κάποιο νέο κυπριακό κράτος, το οποίο θα είναι αποτέλεσμα των συνομιλιών, με νέα εθνικά σύμβουλα, νέο σύνταγμα, τελείως διαφορετικό από ό,τι υπήρχε ως η διεθνώς αναγνωρισμένη Κυπριακή Δημοκρατία. Είμαι βέβαιος ότι γνωρίζετε και εδώ τις απαντήσεις οι οποίες δίδονται, ότι δηλαδή θα είναι μεταξέλιξη, ότι η συνθήκη εγκαθίδρυσης θα συνεχίζει αυτή που ήταν από το 60, ότι θα είμαστε μέρος των Ηνωμένων Εθνών όπως είμαστε πριν. Υπάρχει και μια απόφαση με μια φρασιολογία και της Ευρωπαϊκής Ένωσης ότι και πριν και μετά θα είμαστε μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια σκοπιμότητα να μπούμε τόσο με λεπτομέρεια σε αυτά τα θέματα. Κοιτάξτε, υπάρχει ένα πολύ δύσκολο θέμα αυτή τη στιγμή. Ναι. Όλοι μιλάνε για τη συνέχεια της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η Κυπριακή Δημοκρατία μετά, εάν καταλήξουμε σε μια νέα συμφωνία, δεν θα υπάρχει. Θα υπάρχει ένα νέο κράτος με νέα σύμβολα, νέες ονομασίες και για την εσωτερική διακυβέρνηση οι πρόνοιες για τα τουρκοκυπριακά βέτο σε όλα τα επίπεδα των αποφάσεων δημιουργούν ένα τελείως νέο καθεστώς πολιτικό για οποιοδήποτε κράτος είναι αποτέλεσμα αυτής της παρθενογένεσης που είναι να γίνει. Γιατί τη λέτε παρθενογένεση και όχι μεταξέλιξη της Κυπριακής Δημοκρατίας? Διότι είναι ένα νέο σύνταγμα, νέο κράτος, νέες αρχές. Αυτή είναι η θέση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Βουδάκη. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τέλος και αυτού του τμήματος της εκπομπής. Πάμε στο αθλητικό μας ένθετο με τον Γιώργο Μελετίου και αύριο στις 12 το μεσημέρι, στο Μέρα σε Μέρα, με την Κατρίνα Μιλιώτη. Γεια σας.